Ο ήχος από ποτήρια που τσουγκρίζουν. Ψεύτικα χαμόγελα γύρω μου. Αναμένα κεριά σε ένα εστιατόριο πολύ ακριβό για το γούστο μου. Βλέμματα συνενοχής που διασταυρώνονται στο τραπέζι μπροστά μου. Λες και δεν μπορώ να το αντιληφθώ. Λες και στα 71 μου χρόνια έχω χάσει όχι μόνο την ενέργειά μου, αλλά και την ικανότητα να διαβάζω ανάμεσα στις γραμμές. Η κόρη μου Ελένη χαμογελούσε νευρικά με το κινητό στο χέρι να καταγράφει κάθε δευτερόλεπτο εκείνου του θεάτρου που ακόμα δεν καταλάβαινα. «Ας κάνουμε μία πρόποση στην κυρία Αθηνά», είπε ο Στέφανος, ο γαμπρός μου, σηκώνοντας το ποτήρι με το πανάκριβο κρασί που ούτε καν είχα παραγγείλει. «Πριν συνεχίσω, πες μου στα σχόλια από ποια πόλη διαβάζεις αυτή την ιστορία και αν έχεις δει ποτέ μία παγίδα να στείνεται ακριβώς μπροστά στα μάτια σου. Και μην ξεχάσεις να εγγραφείς στο κανάλι για να μην χάσεις ιστορίες σαν κι αυτή». Χαμογέλασα αμήχανα, όπως πάντα έκανα στη ζωή μου όταν δεν ήξερα τι συμβαίνει. Ήταν τα γενέθλιά μου, ναι. 71 χρόνια δεν είναι λίγα, αλλά εκείνο το εστιατόριο στο Κολονάκι, με τα χαμηλά φώτα και τους σερβιτόρους, με παπηγιόν δεν είχε καμία σχέση με μένα. Ήθελα κάτι απλό, στο σπίτι μου στο Παγκράτη, εκείνο που μοιράστηκα με τον Γιώργο για σχεδόν 40 χρόνια πριν φύγει. Αλλά η Ελένη επέμενε, κι εγώ όπως πάντα υποχώρησα. «Φέραμε ένα ξεχωριστό δώρο, μαμά». Η Ελένη μου έδωσε ένα κουτάκι, ενώ ετοίμαζε άλλο ένα βίντεο στο κινητό. Γιατί τόση ανάγκη να τραβάει βίντεο? Τα ρητιδωμένα χέρια μου, με τις φλέβες που εξήχαν και με έκαναν να ντρέπομαι, έτρεμαν καθώς ξετύλιγα το μικρό πακέτο. Ήταν ένα φορμάκι μωρού, μικρό, λευκό, με τις λέξεις «η καλύτερη γιαγιά του κόσμου». Χρειάστηκα μερικά δευτερόλεπτα για να το επεξεργαστώ. Όταν σήκωσα τα μάτια, είδα ολόκληρη την αίθουσα να με κοιτάζει. Κάποιος είχε καλέσει σερβιτόρους που τώρα συγκεντρώνονταν γύρω από το τραπέζι μας. Το εστιατόριο έκανε ησυχία. «Θα γίνετε γιαγιά, κυρία Αθηνά», ανακοίνωσε ο Στέφανος, σαν διευθυντής τράπεζας που αποκαλύπτει ένα εγκεκριμένο δάνειο. «Περιμένουμε το πρώτο μας παιδί». Το εστιατόριο εξεράγησε χειροκροτήματα. Το είχαν προβάρει αυτό, σκέφτηκα. Η Ελένη με αγκάλιασε, τα μακριά και κόκκινα νύχια της να γραπώνουν τους κοκαλιάρικους ώμους μου με υπερβολική δύναμη, τα χείλη της γεμάτα μπότοξ ψιθύρισαν. Στο αυτί μου, «Έκπληξη, μαμά». Αλλά η πραγματική έκπληξη ήρθε αμέσως μετά. «Και έχουμε κάτι ακόμα», συνέχισε ο Στέφανος, τώρα όρθιος, σαν να έβγαζε λόγο σε κοινό. «Εμείς οι τρεις θέλουμε να ευχαριστήσουμε την κυρία Αθηνά για τη γενεοδωρία της να μας παραχωρήσει το διαμέρισμά της, για να ξεκινήσουμε την οικογένειά μας». Η καρδιά μου σταμάτησε. Το χαμόγελο πάγωσε στο πρόσωπό μου. «Να παραχωρήσω το διαμέρισμα». «Ποιο διαμέρισμα?» «Το δίκο μου διαμέρισμα». «Θεωρούμε ότι το καλύτερο για εσάς είναι να μετακομίσετε σε εκείνη την κατοικία ηλικιωμένων στη Γλυφάδα που επισκεφτήκαμε. Τον περασμένο μήνα, θυμάστε», συνέχισε ο Στέφανος, χωρίς να αντιλαμβάνεται ή προσποιούμενος ότι δεν αντιλαμβάνεται το βλέμμα πανικού. «Μου». Η Χρυσή Αυλή έχει δραστηριότητες για την τρίτη ηλικία, ιατρική παρακολούθηση, και δεν θα χρειάζεται πια να ανησυχείτε για τις σκάλες και τη συντήρηση του παλιού κτηρίου. Δεν επισκέφτηκα καμία κατοικία. Ποτέ δεν συμφώνησα με αυτό. Τα χείλη μου κινήθηκαν, αλλά δεν βγήκε κανένας ήχος. Η Ελένη έσφιξε το χέρι μου κάτω από το τραπέζι, τα αιχμηρά νύχια της να μπαίνουν στο δέρμα μου. Μια σιωπηλή προειδοποίηση. «Η μαμά είναι συγκινημένη», εξήγησε στους παρευρισκόμενους, ενώ εγώ συνειδητοποιούσα το χτύπημα που δεχόμουν δημόσια, μπροστά σε αγνώστους που χειροκροτούσαν ένα ψέμα. «Και εσύ, τι θα έκανες αν η οικογένειά σου ανακοίνωνε αποφάσεις για τη ζωή σου χωρίς τη συγκατάθεσή σου?» Επέστρεψα σπίτι εκείνο το βράδυ σιωπηλή, καθισμένη στο πίσω κάθισμα του αυτοκινήτου του Στέφανου. Μιλούσαν με ενθουσιασμό για τις ανακαινήσεις που θα έκαναν στο δίκο μου διαμέρισμα, τους τοίχους που θα γκρέμιζαν, τα παλιά έπιπλα που θα δώριζαν, έπιπλα που ο Γιώργος και εγώ αγοράσαμε με τόσες θυσίες. Μιλούσαν σαν να μην ήμουν εκεί ή χειρότερα, σαν να ήμουν ήδη ένα φάντασμα. «Θα βάψουμε το δωμάτιό σου κίτρινο, μαμά. Θα είναι υπέροχο για το μωρό», σχολίασε η Ελένη, γυρίζοντας προς το μέρος μου με ένα πλαστικό χαμόγελο, ενώ ο Στέφανος
Οδηγούσε στους δρόμους της Ασίνας, την πόλη που γνώριζα σαν την παλάμη του χεριού μου και που ξαφνικά φαινόταν ξένη, εχθρική. Το δωμάτιό μου, για το μωρό, κατάπια με δυσκολία. Όταν φτάσαμε σπίτι, έτρεξα στο μπάνιο. Χρειαζόμουν μία στιγμή μόνη, μακριά από εκείνα τα βλέμματα που με μεταχειρίζονταν σαν παλιό έπιπλο προς απόσυρση. Κοίταξα το πρόσωπό μου στον καθρέφτη, τις βαθιές ρητίδες, τα λευκά μαλλιά που ποτέ δεν θέλησα να βάψω. Ποια ήταν αυτή η τρομαγμένη γυναίκα που με κοιτούσε πίσω? «Είσαι καλά, μαμά?» Η Ελένη χτύπησε την πόρτα. «Μην αργείς. Ο Στέφανος θέλει να σου δείξει τα σχέδια της ανακαίνησης». Πήρα μια βαθιά ανάσα. Τι συνέβαινε? Πότε επέτρεψα να παίρνουν αποφάσεις για τη ζωή μου? Πότε σταμάτησαν να με ακούν? Βγήκα από το μπάνιο προσποιούμενη κανονικότητα, ενώ ο θυμός και ο φόβος πάλευαν μέσα μου. Στο σαλόνι είχαν ανοίξει σχέδια και καταλόγους πάνω στο τραπεζάκι που ο Γιώργος είχε φτιάξει με τα ίδια του τα χέρια. «Κοιτάξτε, κυρία Αθηνά, θα γκρεμίσουμε αυτόν τον τοίχο για να μεγαλώσουμε το σαλόνι», ο Στέφανος έδειχνε το χαρτί με ενθουσιασμό. «Και το δωμάτιό σας θα γίνει το δωμάτιο του μωρού, με μια νέα ντουλάπα που θα κατασκευάσουμε, παίρνοντας ένα κομμάτι από την κουζίνα». «Κι εγώ πού θα μείνω?» ρώτησα επιτέλους, η φωνή μου βγαίνοντας πιο αδύναμη από ό,τι θα ήθελα. Η σιωπή έπεσε βαριά στο δωμάτιο. Η Ελένη και ο Στέφανος αντάλλαξαν βλέμματα. «Μαμά, το έχουμε ήδη συζητήσει», μίλησε η Ελένη σαν να εξηγούσε κάτι σε ένα πεισματάρικο παιδί. «Η Χρυσή Αυλή είναι τέλεια για σένα σε αυτή τη φάση της ζωής σου. Έχει γιατρούς, δραστηριότητες, ανθρώπους της ηλικίας σου». Ποτέ δεν συμφώνησα. Με αυτό κατάφερα να πω, νιώθοντας τα δάκρυα να σχηματίζονται. «Φυσικά και συμφώνησες», παρενέβη ο Στέφανος με σταθερότητα. «Μάλιστα υπέγραψες τα χαρτιά την περασμένη εβδομάδα, όταν η Ελένη σου τα έφερε. Όλα είναι εντάξει. Η Χρυσή Αυλή σε περιμένει την επόμενη Δευτέρα». Το κεφάλι μου γύριζε. Ποια χαρτιά? Δεν θυμόμουν να έχω υπογράψει τίποτα. Ή μήπως υπέγραψα χωρίς να διαβάσω? Η Ελένη πάντα μου έφερνε τόσα έγγραφα, λογαριασμούς, αποσπάσματα τραπεζών, χαρτιά από το ΙΚΑ. «Πρέπει να κοιμηθώ», μουρμούρισα, σηκώνοντας με δυσκολία. «Είμαι κουρασμένη». «Φυσικά, μαμά», η Ελένη χαμογέλασε, ανακουφισμένη από τη φαινομενική μου παράδοση. «Αύριο συνεχίζουμε τη συζήτηση». Εκείνη η νύχτα ήταν η πιο μακριά της ζωής μου. Ξαπλωμένη στο κρεβάτι που μοιράστηκα με τον Γιώργο για δεκαετίες, κοιτούσα το σκοτεινό ταβάνι καθώς περνούσαν οι ώρες. Οι αναμνήσεις γύριζαν σαν καρουζέλ. Η μέρα που αγοράσαμε το διαμέρισμα, τα κυριακάτικα γεύματα, η γέννηση της Ελένης σε αυτό το δωμάτιο, ο Γιώργος να βάφει τους τοίχους, τα γενέθλια, τα Χριστούγεννα. Κάθε εκατοστό εκείνου του μέρους φύλαγε ένα κομμάτι της ιστορίας μου και τώρα ήθελαν να με ξεριζώσουν από εκεί. Όταν το ρολόι έδειξε 3 τα ξημερώματα, σηκώθηκα ασόρυβα, πήρα τις παλιές μου παντόφλες και περπάτησα στο διάδρομο στο σκοτάδι. Η πόρτα του δωματίου επισκεπτών, όπου κοιμόντουσαν η Ελένη και ο Στέφανος, ήταν κλειστή. Στο γραφείο, όπου ο Γιώργος φύλαγε τα έγγραφά του, άρχισα να ψάχνω. Συρτάρι με συρτάρι, φάκελο με φάκελο, εξέτασα τα πάντα κάτω από το αδύναμο φως ενός φακού. Ήταν τότε που το βρήκα. Ένα πληρεξούσιο υπογεγραμμένο από μένα, που έδινε πλήρη εξουσία στην Ελένη να διαχειρίζεται τα περιουσιακά μου στοιχεία σε περίπτωση νοητικής ή σωματικής ανικανότητας. Η ημερομηνία ήταν πριν από 3 χρόνια, όταν είχα πνευμονία και νοσηλεύτηκα για εβδομάδες. Θυμήθηκα αμυδρά εκείνη να μου φέρνει χαρτιά στο νοσοκομείο, λέγοντας ότι ήταν εξουσιοδοτήσεις για το ασφαλιστικό. Κάθισα στην καρέκλα του Γιώργου και έκλαψα σιωπηλά. Η ίδια μου η κόρη με είχε προδώσει. Σχεδίασε τα πάντα. Δημιούργησε μια τέλεια παγίδα. Αλλά εγώ ήμουν ακόμα ζωντανή και πιο διαυγής από ό,τι φαντάζονταν. Ο ήλιος δεν είχε ακόμα ανατείλει όταν έβαλα το πληρεξούσιο στην τσέπη της ρόμπας μου. Γύρισα στο κρεβάτι, αλλά δεν μπόρεσα να κοιμηθώ. Σε εκείνες τις μοναχικές ώρες επεξεργάστηκα ένα σχέδιο. Δεν θα ήταν εύκολο, δεν θα ήταν γρήγορο, αλλά θα ήταν δικό μου. Το πρωινό ήταν ένα θέατρο κανονικότητας.
εγώ με τη ρόμπα στο τραπέζι, προσποιούμενη ότι τίποτα δεν είχε αλλάξει. Η Ελένη ετοίμαζε τηγανίτες και καφέ, μιλώντας για τα χρώματα που θα έβαφαν τους τοίχους του δικού μου διαμερίσματος. Ο Στέφανος στο κινητό, κάνοντας τηλεφωνήματα σε εργολάβους και διακοσμητές. «Σκέφτομαι να πάω στην τράπεζα σήμερα», σχολίασα χαλαρά ανακατεύοντας το κουτάλι στο φλιτζάνι. Η Ελένη και ο Στέφανος αντάλλαξαν και πάλι βλέμματα. Εκείνο το συνωμοτικό βλέμμα που τώρα μου προκαλούσε ναυτία. «Γιατί, μαμά, χρειάζεσαι κάτι. Μπορώ να το κανονίσω εγώ για σένα». «Θέλω να δω πώς είναι οι οικονομίες μου», απάντησα, προσπαθώντας να ακουστώ ανέμελη. «Άλλωστε, αν πρόκειται να πάω σε αυτή τη χρυσή αυλή, πρέπει να ξέρω πόσα έχω». «Μην ανησυχείτε για τα χρήματα, κυρία Αθηνά», παρενέβη γρήγορα ο Στέφανος. «Τα έχουμε κανονίσει όλα. Η χρυσή αυλή θα πληρωθεί με την πώληση του αυτοκινήτου σας, που έτσι κι αλλιώς δεν χρησιμοποιείτε πια, και ένα μικρό μέρος της σύνταξής σας». «Πώληση του αυτοκινήτου μου», επανέλαβα άπιστη. «Το κόκκινο Fiat που ο Γιώργος μου είχε δώσει ως δώρο για τα 30 χρόνια του γάμου μας. Το αυτοκίνητο που ακόμα οδηγούσα για να επισκέπτομαι τις φίλες μου στο ζωγράφου». «Είναι για το καλό σου, μαμά». Η Ελένη άγγιξε το χέρι μου, σαν να χάιδευε ένα παιδί. «Έχεις ήδη δυσκολία στην οδήγηση και η οδηγία εφαρμογών είναι τόσο βολική σήμερα». Κατάπια το θυμό μου σαν να καταπίνω ένα χάπι χωρίς νερό. «Παρ' όλα αυτά θέλω να πάω στην τράπεζα», επέμεινα. «Πρέπει να μιλήσω με τον κύριο Δημήτρη, τον διευθυντή μου, όπως πάντα». «Ο κύριος Δημήτρης συνταξιοδοτήθηκε, μαμά», απάντησε ξερά η Ελένη. «Τώρα όλα είναι ψηφιακά. Κοίτα, αν θέλεις, μπορώ να εκτυπώσω τα αποσπάσματά σου. Έχω πρόσβαση στην εφαρμογή της τράπεζάς σου, θυμάσαι». Φυσικά και είχε. Έλεγχε τα πάντα. Τους λογαριασμούς μου, τα έγγραφά μου, τη ζωή μου. «Εντάξει», υποχώρησα προσωρινά. «Αλλά θα πάμε στο εμπορικό κέντρο σήμερα. Θέλω να αγοράσω μερικά καινούργια ρούχα για τη χρυσή αυλή». Η φαινομενική μου παράδοση τους καθησύχασε. «Συμφωνήσαμε να πάμε στο The Mall το απόγευμα. Έπρεπε να βγω. Χρειαζόμουν ένα τηλέφωνο που δεν ήταν το δικό μου, παρακολουθούμενο από αυτούς. Και εσύ θα καταλάβαινες ότι η οικογένειά σου έλεγχε κάθε πτυχή της ζωής σου». Στο εμπορικό κέντρο ζήτησα να πάω στην τουαλέτα μόνη μου. «Άφησέ με να έχω αυτό το τελευταίο ίχνος αξιοπρέπειας», αστιεύτηκα, προκαλώντας ένα νευρικό γέλιο από την Ελένη. Στην τουαλέτα μία νεαρή γύρω στα 20 διόρθωνε το μακιγιάζ της. «Κοπέλα μου», ψιθύρισα πλησιάζοντας, «μπορείς να μου δανείσεις το κινητό σου για ένα γρήγορο τηλεφώνημα. Είναι επίγον». Δίστασε κοιτάζοντας με δυσπιστία. Πρέπει να φάνηκα σαν μία τρελή γριά. «Παρακαλώ», οικέτευσα. «Η κόρη μου ελέγχει το τηλέφωνό μου και πρέπει να καλέσω μία φίλη δικηγόρο. Προσπαθούν να με κλείσουν σε ίδρυμα παρά τη θέλησή μου». Κάτι στην απόγνωσή μου πρέπει να ακούστηκε αληθινό. Μου έδωσε το τηλέφωνο. Με τρεμάμενα δάχτυλα κάλεσα τον αριθμό της Μαρίας, φίλης μου από τα χρόνια του πανεπιστημίου που είχε γίνει μια σεβαστή οικογενειακή δικηγόρος. «Μαρία, είμαι η Αθηνά. Κινδυνεύω», μίλησα γρήγορα όταν απάντησε. «Η Ελένη και ο άντρας της θέλουν να με κλείσουν σε γυροκομείο και να πάρουν το διαμέρισμά μου». Ανακάλυψα ένα πληρεξούσιο που υπέγραψα χωρίς να το ξέρω. «Σε παρακαλώ, βοήθησέ με. Είμαι στο The Mall τώρα, αλλά δεν έχω πολύ χρόνο». Της έδωσα τη διεύθυνση του σπιτιού μου και κανονίσαμε να εμφανιστεί εκεί τυχαία την επόμενη μέρα. Ευχαρίστησα τη νεαρή που τώρα με κοιτούσε με ένα μείγμα λύπης και ανησυχίας. «Θέλετε να καλέσω κάποιον, την αστυνομία?» «Όχι», απάντησα, διορθώνοντας τα μαλλιά μου στον καθρέφτη. «Αυτό απαιτεί λεπτότητα. Αλλά ευχαριστώ, κόρη μου». Όταν επέστρεψα, η Ελένη ήταν ανυπόμονη. «Άργησες τόσο πολύ που αγόρασα ήδη μερικά ρούχα. Κοίτα, μπλούζες εύκολες στο ντύσιμο, με βέλκρο και παντελόνια με λάστιχο. Τέλεια για τη νέα σου φάση. Ρούχα για μια ανάπηρη, για κάποια που δεν μπορούσε πια να ντυθεί μόνη της». Χαμογέλασα και ευχαρίστησα, συνεχίζοντας το ρόλο μου ως συμβιβασμένη γριά. Το επόμενο πρωί η Μαρία εμφανίστηκε κομψή όπως πάντα, με κοντά γκρίζα μαλλιά και άψογη στάση στα 65 της χρόνια.
«Αθηνά, πόσος καιρός», αναφώνησε με υπερβολικό ενθουσιασμό αγκαλιάζοντας με στην πόρτα. Περνούσα από τη γειτονιά και αποφάσισα να κάνω μια ευνηδιαστική επίσκεψη. Ελπίζω να μην ενοχλώ. Η Ελένη, που δεν γνώριζε καλά τη Μαρία, ήταν εμφανώς άβολα, αλλά διατήρησε τα προσχήματα. «Φυσικά και όχι, περάστε. Θα φτιάξω έναν καφέ για σας». Ενώ η Ελένη ήταν στην κουζίνα, η Μαρία ψιθύρισε: «Έφερα ένα έγγραφο για να ανακαλέσω το πληρεξούσιο. Χρειαζόμαστε την υπογραφή σου και 2 μάρτυρες». «Πώς θα βρούμε μάρτυρες?» ψιθύρισα πίσω. «Το έχω ήδη φροντίσει. 2 ασκούμενοι από το γραφείο μου είναι στο αυτοκίνητο. Όταν δώσω το σήμα θα ανέβουν». Όταν η Ελένη επέστρεψε με τον καφέ, η Μαρία ξεκίνησε μια φαινομενικά περιστασιακή, αλλά υπολογισμένη συζήτηση. «Λοιπόν, Αθηνά, έμαθα ότι θα μετακομίσεις. Τι συναρπαστικό να ξεκινάς ξανά στα 71 σου». «Ναι», απάντησα με έναν θεατρικό αναστεναγμό. «Σε ένα γυροκομείο στη Γλυφάδα». «Γυροκομείο», επανέλαβε η Μαρία σηκώνοντας τα φρύδια. «Νόμιζα ότι λάτρευες αυτό το διαμέρισμα. Ο Γιώργος ξόδεψε τόσο χρόνο ανακαινίζοντάς το». «Η μαμά δεν είναι πια σε θέση να ζει μόνη της», παρενέβη η Ελένη με τεταμένο χαμόγελο. «Έχει μικρά κενά μνήμης, ξέρετε. Την περασμένη εβδομάδα ξέχασε την κουζίνα αναμένη». «Ποτέ στη ζωή μου δεν είχα ξεχάσει την κουζίνα αναμένη». «Αλήθεια?» Η Μαρία φάνηκε έκπληκτη. «Η Αθηνά ήταν πάντα τόσο διαυγής και ανεξάρτητη. Την περασμένη εβδομάδα μάλιστα με βοηθούσε με αναφορές για μια περίπλοκη νομική υπόθεση». Η Ελένη πνίγηκε με τον καφέ. «Μιλήσατε την περασμένη εβδομάδα?» «Φυσικά», απάντησε ήρεμα η Μαρία. «Η Αθηνά με καλεί τακτικά. Έχουμε την εικονική μας λέσχη βιβλίου, έτσι δεν είναι, αγαπητή μου?» Η κόρη μου χλώμιασε. «Παρεμπιπτόντως», συνέχισε η Μαρία ανοίγοντας την τσάντα της, «έφερα το βιβλίο που υποσχέθηκα να σου δανείσω και, αφού είμαστε εδώ, θα μπορούσα να σου ζητήσω μία χάρη, Αθηνά. Χρειάζομαι την υπογραφή σου σε ένα έγγραφο για τη λέσχη βιβλίου. Μία τυπικότητα της βιβλιοθήκης που μας δανείζει τα αντίτυπα». Έβγαλε τα χαρτιά από την τσάντα της, την ανάκληση του πληρεξουσίου και τα τοποθέτησε στο τραπέζι του σαλονιού. Αλλά τι ξεχασιάρα που είμαι!» Η Μαρία χτύπησε το μέτωπό της. «Χρειάζομαι μάρτυρες για αυτό το έγγραφο. Αθηνά, μπορώ να καλέσω 2 συναδέλφους που με περιμένουν στο αυτοκίνητο. Θα είναι γρήγορο». Πριν η Ελένη προλάβει να διαμαρτυρηθεί, η Μαρία είχε ήδη καλέσει τους ασκούμενους. Λίγα λεπτά αργότερα, 2 νεαροί με κοστούμι ανέβηκαν, χαιρέτησαν, όλους ευγενικά και πήραν θέση δίπλα στο τραπέζι, ενώ υπέγραφα το έγγραφο της βιβλιοθήκης. «Έτοιμο», αναφώνησε η Μαρία, μαζεύοντας γρήγορα τα χαρτιά. «Τώρα όλα είναι εντάξει. Και λοιπόν, Ελένη, πότε είναι προγραμματισμένη η μετακόμιση της Αθηνάς?» «Τη Δευτέρα», απάντησε η κόρη μου, εμφανώς ταραγμένη από την κατάσταση που δεν μπορούσε να ελέγξει. «Τη Δευτέρα?» Η Μαρία γούρλωσε τα μάτια. «Τόσο γρήγορα. Και έχετε ήδη φροντίσει για μια ιατρική γνωμάτευση που πιστοποιεί την ανάγκη για εισαγωγή?» «Δεν είναι εισαγωγή», απάντησε αμυντικά η Ελένη. «Είναι μια κατοικία ηλικιωμένων. Και η μαμά συμφώνησε. Έτσι δεν είναι, μαμά?» Όλα τα βλέμματα στράφηκαν σε μένα. Ήταν η στιγμή. «Στην πραγματικότητα όχι», απάντησα με σταθερότητα, βρίσκοντας μια δύναμη που δεν ήξερα ότι ακόμα κατήχα. Ποτέ δεν συμφώνησα να φύγω από το σπίτι μου. Ποτέ δεν επισκέφτηκα αυτή τη λεγόμενη χρυσή αυλή. Και σίγουρα δεν υπέγραψα κανένα χαρτί που να εξουσιοδοτεί κάτι τέτοιο. Η σιωπή βάρινε στο δωμάτιο. Οι ασκούμενοι κουνήθηκαν, άβολα. «Μαμά», σφύριξε η Ελένη μέσα από τα δόντια της, «είσαι πάλι μπερδεμένη. Το συζητήσαμε αυτό πολλές φορές». «Δεν είμαι μπερδεμένη, Ελένη», αντέκρουσα αντέχοντας το βλέμμα της. «Είμαι απόλυτα διαυγής. Αυτό που συμβαίνει εδώ είναι μια προσπάθεια χειραγώγησης και ιδιοποίησης των περιουσιακών μου στοιχείων. Πώς μπορείς να το λες αυτό?» Η Ελένη σηκώθηκε, τα δάκρυα να αναβλύζουν. Πάντα ήταν καλή ηθοποιός. «Μετά από όλα όσα κάναμε για σένα. Φροντίσαμε, σε συνοδεύσαμε στα ραντεβού, διαχειριστήκαμε τα φάρμακά σου». «Έχουμε το πληρεξούσιο», συνέχισε, με τρεμάμενη φωνή από θυμό. «Δεν είσαι σε θέση να παίρνεις αποφάσεις».
Όσον αφορά αυτό, παρενέβη ήρεμα η Μαρία, μόλις κατέγραψα την ανάκληση αυτού του πληρεξουσίου, το έγγραφο που η Αθηνά μόλις υπέγραψε, με μάρτυρες αυτούς τους δύο πολίτες, ακυρώνει οποιαδήποτε νομική εξουσία είχες πάνω στα περιουσιακά, τη στοιχεία. Το πρόσωπο της Ελένης μεταμορφώθηκε. Η μάσκα της ανήσυχης κόρης έπεσε, αποκαλύπτοντας αυτό που ήδη ήξερα, καθαρή απληστία. «Αυτό είναι παράνομο», φώναξε. «Η μητέρα μου δεν είναι σε πνευματική κατάσταση να ανακαλέσει τίποτα». «Περίεργο», απάντησε ήρεμα η Μαρία, «γιατί έχουμε εδώ μία πρόσφατη νευροψυχολογική γνωμάτευση που πιστοποιεί την πλήρη γνωστική ικανότητα της μητέρας σου. Έβγαλε άλλο ένα χαρτί από την τσάντα της. Έγινε χθες, κατά σύμπτωση, από τον ντοκέτερα Κώστα Νικολάου. Ίσως τον γνωρίζεις, είναι απλώς ο πιο σεβαστός νευρολόγος της Αθήνας. Ποτέ δεν είχα κάνει τέτοια εξέταση, αλλά κατάλαβα τον μπλοφ της Μαρίας και λειτουργήσε. Η Ελένη κατέρευσε στον καναπέ, προσωρινά ηττημένη. Οι ασκούμενοι αποχαιρέτησαν διακριτικά. Η Μαρία έμεινε, η παρουσία της σαν προστατευτική ασπίδα. Ο Στέφανος έφτασε εκείνη τη στιγμή μπαίνοντας στο σαλόνι, με φακέλους έργων κάτω από το μπράτσο του. Σταμάτησε αισθανόμενος την ένταση στον αέρα. «Τι συμβαίνει εδώ? Η σύζυγός σου εξηγούσε πώς σχεδιάσατε να με κλείσετε με τη βία και να πάρετε το διαμέρισμά μου», απάντησα πριν προλάβει να μιλήσει η Ελένη. Ο Στέφανος κοίταξε την Ελένη μετά τη Μαρία, αξιολογώντας καθαρά το πεδίο μάχης. «Κυρία Αθηνά, νομίζω ότι υπήρξε μια παρεξήγηση», προσπάθησε, χρησιμοποιώντας τον πιο συμφιλιωτικό τόνο του ασφαλιστή. «Ποτέ δεν θα κάναμε κάτι ενάντια στη θέλησή σας. Η ιδέα της Χρυσής Αυλής ήταν απλώς μια πρόταση για την άνεσή σας και την ασφάλειά σας». «Μια πρόταση», επανέλαβα, ο Σιμός τελικά ξεχυλίζοντας. «Ανακοινώσατε δημόσια ότι θα παραχωρούσα το διαμέρισμά μου. Πουλήσατε το αυτοκίνητο μου. Αγοράσατε ρούχα για ανάπηρους. Πλαστογραφίσατε την υπογραφή μου σε έγγραφα». «Η πλαστογραφία είναι μια σοβαρή κατηγορία», διέκοψε ήρεμα η Μαρία, σαν να σχολίαζε τον καιρό. «Με αρκετά δυσάρεστες νομικές συνέπειες». Ο Στέφανος χλώμιασε. «Ελένη, τι έκανες?» «Η προδοσία απλώθηκε σαν μελάνι στο νερό. Τώρα στρέφονταν ο ένας εναντίον του άλλου». «Έκανα αυτό που συμφωνήσαμε», φώναξε η Ελένη, ρίχνοντας την ευθύνη. «Εσύ είχες την ιδέα να πουλήσουμε αυτό το διαμέρισμα για να αγοράσουμε εκείνο το ρετυρέ στο Κολονάκι». Τα κομμάτια συνδέθηκαν. Δεν ήταν μόνο για το χώρο του μωρού, ήταν για τα χρήματα. Το διαμέρισμά μου των 3 δωματίων στο Παγκράτη, αγορασμένο με τον ιδρώτα μια ζωής εργασίας, τώρα άξιζε μια μικρή περιουσία. Σχεδίαζαν να με πετάξουν και να χρησιμοποιήσουν την περιουσία μου για να ανέλθουν κοινωνικά. «Φύγετε από το σπίτι μου», διέταξα με μια φωνή που δεν αναγνώρισα. Σταθερή, αυταρχική. «Τώρα». «Μαμά, μην είσαι γελία», η Ελένη προσπάθησε να εκκλείσει. «Είμαστε οικογένεια. Οι οικογένειες έχουν διαφωνίες, αλλά...» «Η οικογένεια δεν κλέβει την οικογένεια», έκοψα. «Η οικογένεια δεν ψεύδεται. Η οικογένεια δεν χειραγωγεί. Αυτό που κάνατε δεν έχει όνομα ή μάλλον έχει. Είναι έγκλημα». «Κυρία Ελένη, προτείνω να μαζέψετε τα πράγματά σας και να φύγετε», παρενέβη επαγγελματικά η Μαρία. «Εκτός αν προτιμάτε αυτή η συζήτηση να συνεχιστεί στο πλησιέστερο αστυνομικό τμήμα». 2 ώρες αργότερα, η Ελένη και ο Στέφανος είχαν φύγει, παίρνοντας μαζί τους μόνο ό,τι έφεραν για το Σαββατοκύριακο. Η σιωπή επέστρεψε στο διαμέρισμα, αλλά δεν ήταν πια μια σιωπή μοναξιάς. Ήταν απελευθέρωσης. «Τι κάνω τώρα?» ρώτησα τη Μαρία όταν τελικά μείναμε μόνες. «Πρώτα θα πάμε στην τράπεζα αύριο για να ελέγξουμε τους λογαριασμούς σου. Μετά αλλάζουμε τις κλειδαριές. Και μετά», χαμογέλασε, «αρχίζουμε να ανοικοδομούμε την ανεξαρτησία σου». Το επόμενο πρωί ανακαλύψαμε τη ζημιά. Η Ελένη είχε αποσύρει σχεδόν όλες τις οικονομίες μου. Μεταφορές, πληρωμές καρτών, που ούτε καν ήξερα ότι υπήρχαν, αγορές επίπλων για το δωμάτιο του μωρού, απέμενε μόνο η μηνιαία σύνταξή μου και μία μικρή επένδυση που ο Γιώργος είχε αφήσει σε μία διαφορετική τράπεζα, στην οποία προφανώς δεν είχε πρόσβαση,
Ο διευθυντής της τράπεζας, αμήχανος, εξήγησε ότι όλα έγιναν νόμιμα με το πληρεξούσιο που κατήχε. Μέχρι χθες, διευκρίνησε η Μαρία, παρουσιάζοντας την ανάκληση. Ξεκινήσαμε τότε μια νομική διαδικασία για να ανακτήσουμε τα χρήματα. Θα ήταν μακρά, θα ήταν επώδυνη, αλλά ήμουν αποφασισμένη. Την ίδια εβδομάδα η Ελένη ξεκίνησε την εκστρατεία της στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ανέβασε παλιές μου φωτογραφίες από όταν ήμουν νοσηλευμένη με πνευμονία, ισχυριζόμενη ότι η ψυχική μου κατάσταση είχε επιδεινωθεί. Έλεγε ότι ήταν συντετριμμένη επειδή έδιωξα την ίδια μου την έγκυο κόρη. Έδειχνε σχέδια του δωματίου του μωρού που θα ήταν στο διαμέρισμα της γιαγιάς, που δυστυχώς δεν είναι πια διαυγής για να καταλάβει την ευλογία ενός εγγονιού. Κοινοί φίλοι με καλούσαν, ανήσυχοι. Κάποιοι την πίστευαν, άλλοι αμφέβαλαν. Η αμφιβολία αιωρούνταν πάνω από τη λογική μου, ακριβώς όπως είχαν σχεδιάσει. «Πρέπει να αντεπιτεθούμε», είπε η Μαρία ένα απόγευμα, ενώ πίναμε τσάι στη βεράντα μου. «Πώς? Δεν έχω μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Δεν καταλαβαίνω από αυτά τα πράγματα». Ακριβώς. Γι' αυτό. Η εικόνα που δημιούργησε η Ελένη είναι μιας γεροντοκόρης με άνοια, ανίκανης στην τεχνολογία. Ας σπάσουμε αυτό το στερεότυπο. Έτσι, στα 71 μου χρόνια, δημιούργησα το πρώτο μου προφίλ στο Instagram, με τη βοήθεια της Κατερίνας, της ανιψιάς της Μαρίας που δούλευε στο ψηφιακό μάρκετινγκ. Αρχίσαμε να αναρτούμε φωτογραφίες από τις καθημερινές μου δραστηριότητες. Εγώ να μαγειρεύω, να διαβάζω για παιδιά σε ένα εθελοντικό πρόγραμμα που ξεκίνησα στη Δημοτική Βιβλιοθήκη, να συμμετέχω σε μαθήματα γιόγκα για την τρίτη ηλικία, να φροντίζω τα φυτά μου. Και εσύ, θα πίστευες κάποιον που προσπαθεί να πείσει τον κόσμο ότι ο συγγενής του είναι ανίκανος? Η Ελένη εξοργίστηκε. Έστειλε μηνύματα, τηλεφώνησε, εμφανίστηκε στην πόρτα της πολυκατοικίας. Ο θυρωρός κύριος Τάκης, που με γνώριζε εδώ και δεκαετίες, δεν την άφησε να ανέβει. «Εντολές της κυρίας Αθηνάς», είπε απλά. Ένα απόγευμα έλαβα μια εξώδικη ειδοποίηση. Η Ελένη κατέθετε αίτηση για δικαστική συμπαράσταση. Ήθελε να με κηρύξει νομικά ανίκανη. Η μάχη τώρα θα ήταν στα δικαστήρια. «Δεν έχει καμία πιθανότητα», διαβεβαίωσε η Μαρία. «Έχουμε ιατρικές γνωματεύσεις, μάρτυρες για τη διάβγειά σου, αποδείξεις για τις τραπεζικές μεταφορές. Αλλά πρέπει να προετοιμαστούμε για έναν βρώμικο πόλεμο». Ο πόλεμος ήρθε με τη μορφή ενός επεξεργασμένου βίντεο. Η Ελένη συγκέντρωσε στιγμές όπου φαινόμουν μπερδεμένη ή ξεχασιάρα, συνήθως όταν ήμουν κουρασμένη ή όταν σκόπιμα με αποπροσανατόλιζε. Το βίντεο τελείωνε με μια χειραγωγημένη σκηνή. Εγώ υποτίθεται να φωνάζω σε αυτήν κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης της, αποκαλώντας την συμφεροντολόγα. Στην πραγματικότητα ήταν ένα απόσπασμα από μια συζήτηση για μια σειρά που βλέπαμε μαζί. Το βίντεο έγινε viral σε ομάδες για δύσκολους ηλικιωμένους και πώς να αντιμετωπίσετε γονείς με άνοια. Δέχτηκα βλέμματα ήκτου στο σούπερ μάρκετ, στην τράπεζα, ακόμη και στο μάθημα γιόγκα. Η αφήγησή της κέρδιζε έδαφος. Ήταν τότε που αποφάσισα να μιλήσω. Η Κατερίνα προετοίμασε τα πάντα για ένα ζωντανό βίντεο στο Instagram. Ήθελα να πω την εκδοχή μου, χωρίς περικοπές, χωρίς επεξεργασία. «Καλησπέρα. Το όνομά μου είναι Αθηνά Παπαδοπούλου, είμαι 71 ετών και είμαι θύμα οικονομικής κακοποίησης και ψυχολογικής χειραγώγησης από την ίδια μου την κόρη». Μίλησα για 40 λεπτά, χωρίς σενάριο, μόνο την αλήθεια. Έδειξα έγγραφα, το πληρεξούσιο, τα αποσπάσματα τραπέζης, την πρόσφατη γνωμάτευση που πιστοποιούσε την πλήρη πνευματική μου ικανότητα. Μίλησα για το δείπνο όπου ανακοίνωσαν την απόφασή μου, χωρίς τη συγκατάθεσή μου, για το πώς χειραγώγησαν και είπαν ψέματα. Δεν το κάνω αυτό για να εκθέσω την κόρη μου. Το κάνω επειδή υπάρχουν πολλοί ηλικιωμένοι που υποφέρουν σιωπηλά, πολλοί γονείς που χειραγωγούνται, που έχουν τις ζωές τους ελεγχόμενες στο όνομα μιας υποτιθέμενης φροντίδας. Αυτό δεν είναι φροντίδα, είναι κακοποίηση. Το ζωντανό βίντεο έγινε viral, πιο γρήγορα και πιο δυνατά από το βίντεο της Ελένης. Δημοσιογράφοι επικοινώνησαν μαζί μου. Μια τηλεοπτική εκπομπή για τα δικαιώματα των ηλικιωμένων με κάλεσε για συνέντευξη. Μια βουλευτής που αγωνιζόταν για πολιτικές για την τρίτη ηλικία ζήτησε να μιλήσει μαζί μου.
3 μέρες μετά το ζωντανό βίντεο, έλαβα ένα τηλεφώνημα από έναν άγνωστο αριθμό. Ήταν ο Στέφανος. «Κυρία Αθηνά», άρχισε με τρεμάμενη φωνή, «πρέπει να μιλήσω μαζί σας. Προσωπικά». Αρνήθηκα. Δεν ήμουν έτοιμη να τους δω. «Είναι σημαντικό», επέμεινε. «Ανακάλυψα πράγματα για την Ελένη, πράγματα που πρέπει να μάθετε». Κανονίσαμε σε ένα δημόσιο καφέ με την παρουσία της Μαρίας. Ο Στέφανος έφτασε μόνος, καταβεβλημένος, με βαθιούς μαύρους κύκλους. «Η Ελένη είναι πραγματικά έγκυος?» ρώτησα απευθείας. Χαμήλωσε τα μάτια. «Όχι, ποτέ δεν ήταν». Το έδαφος φάνηκε να καταραίει κάτω από τα πόδια μου. Όλη αυτή η παράσταση, η ψεύτικη εγκυμοσύνη, το δωμάτιο του μωρού, όλα ψέματα. «Ήταν όλα για τα χρήματα του διαμερίσματος?» ρώτησα, αν και ήδη γνώριζα την απάντηση. «Εν μέρη. Αλλά υπάρχουν κι άλλα». Έβγαλε ένα κινητό από την τσέπη του. «Χωρίζουμε. Ανακάλυψα ότι έχει άλλον». Έδειξε μηνύματα, φωτογραφίες. Η Ελένη με έναν μεγαλύτερο άνδρα, προφανώς πλούσιο από ό,τι φαινόταν στις εικόνες, με γιότ, εισαγόμενα αυτοκίνητα, διεθνή ταξίδια. Σχεδίαζε να πουλήσει το διαμέρισμά σας, να με εγκαταλείψει και να φύγει μαζί του για την Πορτογαλία, συνέχισε ο Στέφανος, η φωνή του σπάζοντας. Το ανακάλυψα πολύ αργά. Τα χρήματα που πήρε από το λογαριασμό σας, ένα μέρος πήγε για την προκαταβολή ενός σπιτιού στο Αλγκάρβε. Ένιωσα περισσότερο λύπη παρά θυμό. Ο Στέφανος είχε επίσης χρησιμοποιηθεί ένα πιόνι στη σκακέρα της Ελένης. «Γιατί μου το λες αυτό?» ρώτησα. «Επειδή μετανιώνω και επειδή έχω αποδείξεις που μπορούν να βοηθήσουν στη διαδικασία σας». Έδωσε ένα USB στη Μαρία. «Ηχογραφήσεις, της να παραδέχεται το σχέδιο, αντίγραφα μεταφορών στην Πορτογαλία και δίστασε. Μια υπογεγραμμένη ομολογία από μένα, αναλαμβάνοντας το μερίδιο ευθύνης μου». Όταν έφυγε, η Μαρία έσφιξε το χέρι μου. «Αυτό αλλάζει τα πάντα στη διαδικασία. Με αυτό θα καταφέρουμε να ανακτήσουμε τα χρήματά σου. Και η Ελένη μπορεί να αντιμετωπίσει ποινικές συνέπειες». Δεν ένιωσα χαρά. Μόνο μια βαθιά εξάντληση και θλίψη. Πώς μία μητέρα επεξεργάζεται την τόσο υπολογισμένη προδοσία της ίδιας της κόρης. Επέστρεψα σπίτι εκείνο το απόγευμα και έμεινα ώρες καθισμένη στην πολυστρώνα του Γιώργου, κοιτάζοντας τις κορνίζες στο ράφι. Η Ελένη, παιδί, χαμογελώντας, χωρίς τα μπροστινά δόντια, έφηβη λαμβάνοντας μετάλλια στο σχολείο, ενήλικη την ημέρα της αποφοίτησής της, στο γάμο της με τον Στέφανο. Σε ποιο σημείο έχασα την κόρη μου στην απληστία? Ή μήπως ήταν πάντα έτσι και εγώ, όπως τόσες μητέρες, ποτέ δεν ήθελα να το δω? 2 εβδομάδες αργότερα, η ακρόαση για τη διαδικασία δικαστικής συμπαράστασης. Το δικαστήριο της Αθήνας ήταν γεμάτο, η ιστορία μου είχε γίνει σύμβολο του αγώνα κατά της κακοποίησης ηλικιωμένων, δημοσιογράφοι, ακτιβιστές, περίεργοι. Η Ελένη έφτασε συνοδευόμενη από έναν ακριβό δικηγόρο, φορώντας συντηρητικά ρούχα, χωρίς μακιγιάζ, προσπαθώντας να φανεί σαν μια αφοσιωμένη και ανήσυχη κόρη. Όταν τα βλέμματά μας διασταυρώθηκαν για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες, ένιωσα ένα σφίξιμο στο στήθος. Αυτά τα καστανά μάτια ήταν τα ίδια που νανούρισα όταν ήταν μωρό, που σκούπισα όταν ήταν έφηβη, που έλαμψαν από χαρά σε τόσες στιγμές που μοιραστήκαμε. Τώρα ήταν ψυχρά, υπολογιστικά. Ο δικαστής, ένας άνδρας μέσης ηλικίας με αυστηρό ύφος, διεξήγαγε την ακρόαση με αποτελεσματικότητα. Οι ιατρικές μου γνωματεύσεις παρουσιάστηκαν. Μάρτυρες μίλησαν για τη διάβγεια και την ανεξαρτησία μου. Η κοινωνική λειτουργός που επισκέφτηκε το σπίτι μου βεβαίωσε ότι ζούσα σε κατάλληλες συνθήκες και με πλήρη αυτονομία. Τότε ήρθε η αντεπίθεση της Ελένης. Ο δικηγόρος της έδειξε επεξεργασμένα βίντεο, αναφορές για επεισόδια σύγχυσης και ακόμη και μια γνωμάτευση από έναν γιατρό που ποτέ δεν με εξέτασε, ισχυριζόμενος ότι έπασχα από πρώιμη άνοια. «Κύριε Πρόεδρε», η Μαρία σηκώθηκε επιβλητική στο γκρι κοστούμι της, «θα θέλαμε να παρουσιάσουμε νέα στοιχεία που αλλάζουν εντελώς τη φύση αυτής της υπόθεσης». Αναπαρήγαγε τις ηχογραφήσεις του Στέφανου, την ομολογία του,
τις αποδείξεις μεταφορών στην Πορτογαλία και, πιο καταστροφικά, μηνύματα της Ελένης στον εραστή της, όπου έλεγε «Σύντομα θα απαλλαγώ από τη γριά και τον χαζό και θα ξεκινήσουμε τη ζωή μας μαζί». Η αίθουσα του δικαστηρίου έμεινε σιωπηλή. Η Ελένη κάλυψε το πρόσωπό της με τα χέρια της. Ο δικηγόρος της ζήτησε μία διακοπή, που απορρίφθηκε. «Κυρία Ελένη Παπαδοπούλου», μίλησε τελικά ο δικαστής, η φωνή του γεμάτη από δοκιμασία, «αυτά τα στοιχεία υποδεικνύουν όχι μόνο ότι η μητέρα σας είναι απολύτως ικανή, αλλά ότι εσείς προσπαθήσατε δολίως να της στερήσετε τα περιουσιακά της στοιχεία. Αυτό συνιστά έγκλημα οικονομικής κακοποίησης, κατά ηλικιωμένου, πλαστογραφία και απόπειρα απάτης». Σε λίγα λεπτά το αίτημα δικαστικής συμπαράστασης απορρίφθηκε. Ο δικαστής διέταξε το πάγωμα των λογαριασμών της Ελένης στην Ελλάδα και ζήτησε διεθνή συνεργασία για τον εντοπισμό των χρημάτων στην Πορτογαλία. Πρότεινε στον εισαγγελέα να ανοίξει ποινική έρευνα. Όταν βγήκαμε από το δικαστήριο, ένα μικρό πλήθος ηλικιωμένων με περίμενε με πλακάτ «Αθηνά η ηρωίδα μας. Σεβασμός στους μεγαλύτερους. Δεν είμαστε ανίκανοι, είμαστε έμπειροι». Η Κατερίνα είχε οργανώσει τα πάντα, κινητοποιώντας ομάδες υπεράσπισης των δικαιωμάτων της τρίτης ηλικίας. Μια κυρία με λευκά μαλλιά, πιασμένα σε κότσο, πλησίασε διστακτικά. «Κυρία Αθηνά, ευχαριστώ για το θάρρος σας. Ο γιος μου έκανε το ίδιο σε μένα, αλλά αφού είδα το ζωντανό σας βίντεο, βρήκα τη δύναμη να ζητήσω βοήθεια». Άλλοι άνθρωποι πλησίασαν με παρόμοιες ιστορίες. Παιδιά που έλεγχαν τραπεζικούς λογαριασμούς. Εγγόνια που πουλούσαν αντικείμενα χωρίς άδεια. Συγγενείς που απειλούσαν με αναγκαστικές νοσηλίες. Ήτανε μια σιωπηλή επιδημία που τώρα αποκτούσε φωνή. Και εσύ γνωρίζεις κάποιον ηλικιωμένο που μπορεί να υφίσταται οικονομική κακοποίηση χωρίς να το αντιλαμβάνεται. Εκείνο το βράδυ, μόνη στο σπίτι, έλαβα ένα μήνυμα από την Ελένη. «Μαμά, συγχώρεσέ με. Σε παρακαλώ. Δεν ξέρω τι μου συνέβη». Δεν απάντησα. Κάποιες πληγές είναι πολύ βαθιές για λόγια. Τους επόμενους μήνες η ζωή μου άλλαξε εντελώς. Η ποινική διαδικασία κατά της Ελένης ακολούθησε την πορεία της. Έκανε μια συμφωνία, επιστρέφοντας μέρος των χρημάτων και αποδεχόμενη κοινωνική εργασία αντί για φυλάκιση. Ο Στέφανος κατέθεσε υπέρ της κατηγορίας και έλαβε ασυλία. Ο Πορτογάλος εραστής εξαφανίστηκε μόλις ξέσπασε το σκάνδαλο. Κατάφερα να ανακτήσω περίπου το 70% των χρημάτων που μου αφαιρέθηκαν. Αρκετά για να ζήσω με άνεση και ακόμη να πραγματοποιήσω ένα όνειρο. Δημιούργησα μια ΜΚΟ με την ονομασία Ασημένια Φωνή, αφιερωμένη σε ηλικιωμένους θύματα οικονομικής και ψυχολογικής κακοποίησης. Προσφέραμε νομική καθοδήγηση, ψυχολογική υποστήριξη και κυρίως έναν ασφαλή χώρο όπου άνθρωποι σαν και εμένα μπορούσαν να μοιραστούν τις ιστορίες τους χωρίς κρίση. Η βουλευτής που με αναζήτησε μετά το ζωντανό βίντεο παρουσίασε ένα νομοσχέδιο με το παρατσούκλι «Νόμος Αθηνάς», προτείνοντας μεγαλύτερο έλεγχο σε πληρεξούσια που παραχωρούνται σε συγγενείς και αυστηρότερες ποινές για εγκλήματα κατά ηλικιωμένων. Οι δημόσιες ακροάσεις ήταν γεμάτες, με ανθρώπους με γκρίζα μαλλιά να καταλαμβάνουν τις πρώτες σειρές. Πολλοί μοιράζονταν ιστορίες παρόμοιες με τη δική μου. Έγινα ένα είδος ακούσιας διασημότητας. Συνεντεύξεις, ομιλίες, προσκλήσεις σε εκδηλώσεις. Η Κατερίνα διαχειριζόταν το Instagram μου που αυξήθηκε σε πάνω από 100.000 ακόλουθους, κυρίως ηλικιωμένους και τις οικογένειές τους που πραγματικά ενδιαφέρονταν. Αγόρασα το πρώτο μου smartphone και έμαθα να το χρησιμοποιώ σαν ενήλικας, χωρίς να χρειάζομαι εγγόνια ή παιδιά ως διαμεσολαβητές. 6 μήνες μετά τη δίκη, η Μαρία με κάλεσε για γεύμα. «Έχω μια πρόταση να κάνω», είπε, μετά το δεύτερο ποτήρι κρασί. «Το κτίριο δίπλα στο γραφείο μου έχει ένα διαμέρισμα προς πώληση. Ισόγειο, χωρίς σκάλες, ασφαλές και 5 λεπτά με τα πόδια από την έδρα της ΜΚΟ. Προτείνεις να μετακομίσω?» Ρώτησα, έκπληκτη. «Προτείνω να σκεφτείς αν αυτό το διαμέρισμα, με τόσες πρόσφατες επώδυνες αναμνήσεις, είναι ακόμα το καλύτερο μέρος για σένα». Είχε δίκιο. Το φάντασμα της Ελένης ακόμα στο ήχιονε κάθε δωμάτιο.
τα έπιπλα που ήθελε να πετάξει, η τύχη που σχεδίαζε να γκρεμίσει. Κάθε γωνιά αντιχούσε την προδοσία. Τι θα έκανα με αυτό το μέρος? Θα μπορούσαμε να το μετατρέψουμε στην διευρυμένη έδρα της ΜΚΟ, ένα κέντρο υποδοχής για ηλικιωμένους. Φαντάσου πόσους ανθρώπους θα μπορούσες να βοηθήσεις. Η ιδέα άνθησε στο μυαλό μου. Να μετατρέψω τον πόνο σε σκοπό. Τον τόπο της προδοσίας σε χώρο θεραπείας. 2 εβδομάδες αργότερα άρχισα να πακετάρω τα πράγματά μου. Επέλεξα αυτά που είχαν πραγματική συναισθηματική αξία. Τις φωτογραφίες με τον Γιώργο, μερικά βιβλία, την πολυθρόνα όπου διάβαζε, το κάλυμα που έφτιαξε η μητέρα μου. Τα υπόλοιπα τα δώρισα ή τα άφησα για τη νέα έδρα. Την παραμονή της μετακόμισης έλαβα μια ανθοδέσμη, λευκά τριαντάφυλλα τα αγαπημένα μου. Η κάρτα έλεγε μόνο «Συγχώρεσέ με, σ' αγαπώ, Έβαλα τα λουλούδια σε ένα βάζο. Για τελευταία φορά κάθισα στη βεράντα, όπου ο Γιώργος και εγώ πίναμε καφέ τα κυριακάτικα πρωινά. Κοίταξα τη θέα που γνώριζα τόσο καλά. Το λόφο του Λυκαβητού, στο βάθος, τα παλιά κτίρια του Παγκρατίου, την κίνηση του δρόμου. Δεν ένιωσα λύπη. Μόνο ευγνωμοσύνη. Για αυτό το μέρος που με στέγασε. Για τα ευτυχισμένα χρόνια. Για τις προκλήσεις που με ενδυνάμωσαν. Την επόμενη μέρα, ένα ταξί με πήγε στο νέο μου σπίτι. Ένα μικρότερο διαμέρισμα, αλλά ευάερο, με μεγάλα παράθυρα και αντιολισθητικό δάπεδο. Μια βεράντα όπου τοποθέτησα τα φυτά μου. Γείτονες που με υποδέχτηκαν με κέικ και χαμόγελα. Η Μαρία, η Κατερίνα και μια μικρή ομάδα φίλων, νέων και παλιών, έκαναν μια πρόποση εγγενείων. «Στη νέα σου ζωή, Αθηνά», είπε η Μαρία, σηκώνοντας ένα ποτήρι. «Όχι», διόρθωσα, σηκώνοντας το δικό μου, στη συνέχιση της ζωής μου, με τους δικούς μου όρους. Την επόμενη εβδομάδα εγγενιάσαμε την έδρα της ΜΚΟ στο παλιό μου διαμέρισμα. Δεκάδες ηλικιωμένοι ήρθαν, πολλοί με ιστορίες παρόμοιες με τη δική μου. Μία κυρία 80 ετών με αγκάλιασε σφιχτά και ψιθύρισε «Μου έδωσες το θάρρος να πω όχι στην ύφη μου που ήθελε να πουλήσει το εξοχικό μου». Η Κατερίνα τοποθέτησε μία πλάκα στην είσοδο. «Κέντρο υποστήριξης, Αθηνά Παπαδοπούλου, επειδή το να γερνάς με αξιοπρέπεια είναι δικαίωμα». Όσο για την Ελένη, έμαθα ότι είχε μετακομίσει στην επαρχία, εργαζόμενη ως δασκάλα σε ένα αγροτικό σχολείο. Τελικά, προσπάθησε να επικοινωνήσει ξανά. Προσεκτικά μηνύματα, ζητώντας συγχώρεση, μιλώντας για τη νέα της ζωή, τη θεραπεία της, την εθελοντική, της εργασία με παιδιά. Απάντησα σε μερικά. Ψυχρά στην αρχή. Μετά, με λίγο περισσότερη διαθεσιμότητα. Όχι για αυτήν. Για μένα. Η συγχώρεση δεν σημαίνει αυτόματη συμφιλίωση. Δεν σημαίνει λύθη. Σημαίνει απελευθέρωση, να αφήσεις την πληγή να επουλωθεί αντί να μολυνθεί η ψυχή. Ένα κυριακάτικο απόγευμα, 1 χρόνο μετά τη δίκη, έλαβα ένα τηλεφώνημα από εκείνη. «Μαμά, ξέρω ότι δεν το αξίζω, αλλά μπορώ να σε επισκεφτώ». Δίστασα. Ο πόνος ήταν ακόμα εκεί, αλλά και η περιέργεια. Ποια ήταν αυτή η νέα Ελένη? Ήταν ειλικρινής η μεταμόρφωσή της. «Ναι», απάντησα τελικά. «Όχι στο διαμέρισμά μου, στην έδρα της ΜΚΟ». Όταν συναντηθήκαμε, κατάλαβα ότι δεν ήταν το ίδιο άτομο. Το αλαζονικό βλέμμα είχε αντικατασταθεί από κάτι πιο ταπεινό. Τα ακριβά ρούχα είχαν δώσει τη θέση τους σε απλά κομμάτια. Τα νύχια, που ήταν πάντα άψογα, ήταν τώρα κοντά και χωρίς βερνίκι. «Σε ευχαριστώ που δέχτηκες να με δεις», είπε με τρεμάμενη φωνή. Δεν αγκαλιαστήκαμε. Δεν προσποιηθήκαμε ότι όλα ήταν καλά. Απλώς μιλήσαμε σαν 2 ενήλικες που προσπαθούν να βρουν ένα κοινό έδαφος μετά από έναν καταστροφικό πόλεμο. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα κατέληγε έτσι, ομολόγησα. Πάντα φανταζόμουν ότι θα ήσουν στο πλευρό μου στα γεράματα. Όχι ως φροντιστής μου ή κηδεμόνας, αλλά ως σύντροφος. Ίση. «Χάθηκα, μαμά», απάντησε με βουρκωμένα μάτια. Αφέθηκα να μολυνθώ από την απληστία, το κύρος, την ιδέα ότι ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Για ώρες συζητούσαμε, χωρίς μελοδραματισμούς, χωρίς κενές υποσχέσεις άμεσης συμφιλίωσης.
Μόνο επώδυνες αλήθειες, αναγνώριση λαθών, μικρά βήματα προς κάτι που ίσως μία μέρα θα μπορούσε να ονομαστεί ξανά σχέση. Όταν αποχαιρετιστήκαμε, κοίταξε την πινακίδα με το όνομά μου στην είσοδο της Μικό. «Μετέτρεψες τον πόνο σου σε κάτι όμορφο», παρατήρησε. «Αυτό είναι εμπνευστικό». «Η ζωή δεν τελειώνει στα 70», απάντησα απλά. «Απλώς παίρνει νέες κατευθύνσεις». Σήμερα στα 73 μου ξυπνάω κάθε πρωί στο καινούριο μου διαμέρισμα. Φτιάχνω τον καφέ μου. Φροντίζω τα φυτά μου. Ελέγχω τους τραπεζικούς μου λογαριασμούς στην εφαρμογή που έμαθα να χρησιμοποιώ. Οδηγώ το δικό μου αυτοκίνητο. Παίρνω τις δικές μου αποφάσεις. 3 φορές την εβδομάδα πηγαίνω στην έδρα της ΜΚΟ, όπου δεκάδες ηλικιωμένοι βρίσκουν υποστήριξη, καθοδήγηση και κυρίως σεβασμό. Κάποια απογεύματα δίνω διαλέξεις για την οικονομική ανεξαρτησία στην τρίτη ηλικία. Τα Σαββατοκύριακα υποδέχομαι φίλους, νέους και παλιούς, για τσάι και συζητήσεις. Η Ελένη και εγώ ακόμα χτίζουμε κάτι. Δεν ξέρω αν θα είναι ποτέ όπως πριν. Ίσως δεν χρειάζεται να είναι. Ίσως μπορεί να είναι κάτι νέο βασισμένο όχι στην οικογενειακή υποχρέωση, αλλά στον αμοιβαίο σεβασμό. Το διαμέρισμα όπου έζησα για δεκαετίες, που σχεδόν έχασα από απληστία, τώρα εξυπηρετεί έναν μεγαλύτερο σκοπό. Οι τύχοι που μαρτύρησαν την σχεδόν καταστροφή μου τώρα στεγάζουν ιστορίες υπέρβασης και αναγέννησης. Και όσο για μένα, ανακάλυψα ότι υπάρχει ζωή μετά την προδοσία, ότι υπάρχει δύναμη μετά την ευπάθεια, ότι υπάρχει σκοπός μετά την απώλεια. Τα γυρατιά δεν με έκαναν αόρατη, με έκαναν σοφή, με έκαναν δυνατή, με έκαναν ακτιβίστρια. Σήμερα άκουσα στο ραδιόφωνο ότι ο νόμος Αθηνάς εγκρίθηκε σε πρώτη ψηφοφορία στη Βουλή. Όταν τηλεφώνησα στη Μαρία για να γιορτάσουμε, ήταν ενθουσιασμένη. «Εσύ το έκανες να συμβεί», είπε. «Μετέτρεψες τον πόνο σου σε πραγματική αλλαγή». Χαμογέλασα κοιτάζοντας από το παράθυρο το ηλιοβασίλεμα που έβαφε τον ουρανό της Αθήνας. Ο Γιώργος θα ήταν περήφανος. Και βαθιά μέσα μου ξέρω ότι το κορίτσι που ήταν κάποτε η Ελένη θα ήταν επίσης. Η σιωπή του διαμερίσματός μου δεν είναι πια μοναξιάς. Είναι ελευθερίας, επιλογής, δύναμης. Αυτή είναι η ιστορία μου. Και τώρα είναι επίσης η αποστολή μου. Ευχαριστώ που φτάσατε μέχρι εδώ. Αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε με κάποιο τρόπο, κάντε like και μοιραστείτε την με κάποιον που χρειάζεται να το ακούσει αυτό. Και κοιτάξτε με περισσότερη προσοχή τους ηλικιωμένους γύρω σας. Μερικές φορές η κακοποίηση κρύβεται κάτω από τη μάσκα της φροντίδας.